Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω πανεύκολα μακαρόνια με αυγό και τυρί στο τηγάνι. Συνεχίζουμε με τα υλικά. Είναι 80 γραμμάρια μακαρόνια, είναι τα κοχύλια. Στη συσκευασία γράφει τα μεγάλα, αλλά είναι τούντο size, φίλες μου. Αυτά τα μακαρονάκια. Βρασμένα, έτοιμα, στραγγισμένα. Η συσκευασία, φίλες και φίλοι μου, γράφει 10 με 12 λεπτά. Εγώ τα άφησα κάπως παραπάνω, γιατί τα προτιμούμε πιο ψημένα. Καλοψημένα. Τούτα τα 80 γραμμάρια τα έβρασα σε 1,5 λίτρο κοχλαστό νερό. Άρα πρώτα βράζουμε καλά το νερό, να κοχλάσει και μετά ρίχνουμε τα μακαρόνια. Βάζουμε το αλατάκι του, βάζουμε μια κουταλιά λάδι και αν θέλουμε βάζουμε και γύβο λαχανικό. Και όταν κοχλάσει ρίχνουμε τα μακαρονάκια μας, τα ανακατεύουμε να μην κάτσουν από κάτω και ξεσκέπαστη κατσαρόλα. Πάντα για τα μακαρόνια. Και προχωρούμε. Έχω εδώ 6 μέτρια αυγά. 200 γραμμάρια διάφορα τυριά. Τριμμένα. Έχω το πιπεράκι μου, το αλατάκι μου και το δυόσμο. Παρόλο που έχω δικός μου δυόσμο, είναι δώρο που το φίλο τον Καουρί και έτσι θα τον τιμήσω και θα χρησιμοποιήσω το δυόσμο του φίλου του Καουρί. Και το λαδάκι, όπως έχω πει, θα θέλουμε πού θα τα βράσουμε τα μακαρόνια. Μια κουταλιά. Και τώρα που θα τα βάλουμε στο τηγάνι μας. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Ναι. Να κουρθίσουμε και τον μάγειρα μας, της φίλης μας. Της Κικής από το Τορόντο του Καναδά. Και στέλνουμε τους θερμούς μας χαιρετισμούς και στον Καναδά και στην Αυστραλία και στην Αμερική. Οπωσδήποτε στην Ελλάδα ολόκληρη. Παίρνουμε σχόλια και από Γαλλία, Βέλγιο, Σουηδία, Ελβετία, Νότιο Αφρική, από Ρουμανία, Βουλγαρία, Αλβανία. Τέλος πάντων, και συνεχίζουμε. Εδώ, Μιχάλη μου, είναι τα 6 αυγουλάκια, χτυπώτα. Να ενωθούν. Τώρα, φίλες μου, θα ρίξω τα μακαρονάκια μου μέσα στα χτυπημένα αυγά. Ανακατεύω, θα πιάσει πάνω το αυγό μου, να έχουν ωραία εμφάνιση. Θα ρίξω. Ολόκληρο το τυρί. Όχι, θα αφήσω και λίγο για το τέλος. Δηλαδή θα βάλω τα 2 τρίτα περίπου. Ωραίο το τυρί είναι μέσα. Έχει τσέτα, έχει μοτσαρέλα, έχει διάφορα. Εγώ τα βρίσκω έτσι μαζί και χρησιμοποιώ τα. Και εμείς, παρόλο, φίλες και φίλοι μου, που δεν τρώμε τα μακαρόνια, δεν είμαστε ιδιαίτερα. Μαζί με τα αυγά και το τυρί τα τρώμε. Τούτα αρέσουν ιδιαίτερα στον Μιχάλη και κάνω τα τακτικά και ακόμα και στα μωρά. Θα βάλουμε το πιπεράκι του, το θέλει το πιπέρι. Πάει και το πιπεράκι μέσα και το αλατάκι μας. Πολύ λίγο, εντάξει, επειδή έχουν και τα τυριά. Έτυχε άλλη φορά που έβαλα λίγο παραπάνω και στα λίγο αρμυρά. Έτσι τώρα προσέχουμε λίγο, αλλά θέλουν το αλατάκι τους να έχουν γεύση. Και το δυόσμο μας τον Κυπριακό, φίλες και φίλοι μου, από το φίλο μας τον Καουρί. Να θέλουμε καμιά κουταλιά, να βάλω τώρα. Πάντως, πολλά ωραίος, μυρίζει πάρα πολλά ωραία. Μπήκε και ο δυόσμος και να ξαναβάλω δυόσμο, να τα ανακατεύω έτσι όμορφα, να πιάσουν παντού με το κουτάλι μου και προχωρώ στο τηγάνι. Ελαιόλαδο θα πάει στο τηγάνι. Πάει το λαδάκι μου, τούτο, δεν θέλω παραπάνω. Ούτε μια κουταλιά μια κουταλιά να μπει. Να πιάει παντού και να βράσει και θα ρίξω μέσα τούτα τα όμορφα μακαρονάκια, φίλες και φίλοι μου. Ωραία που ψηθήκα. Αλλά να μας μείνουν και σωστά, να μην μας λιώσουν. Να πάρει μια βράση και θα ρίξω μέσα τούτα τα όμορφα μακαρονάκια. Θα τα στρώσω έτσι, να κάτσουν παντού. Δυνατή φωτιά. Δυνατή, εντάξει. Στην πορεία θα τη χαμηλώσω. Να έρθουν και λίγα από ποδά, γιατί φτάνουν όλα ποδά. Να τα κανονίσετε, να είναι παντού μακαρόνια και αυγό. Μπορεί να βάλετε και πιο λίγο αυγό, αλλά είναι πιο καλό να έχει πλούσιο τυρί, πλούσιο αυγό, για να τραβήξουν όλα μέσα και να γεμιστά. Ακριβώς, επειδή εμείς δεν τρώμε πολύ τα μακαρόνια μόνα τους, θέλουμε να έχουν αρκετά αυγά και τυριά. Και ανακατεύεις. Ανακατεύω. Πρέπει να προσέξουμε να έχουμε ένα αντιπολιτικό τηγάνι. Ναι, και να έχει βάθος. Να έχει κάποιο βάθος. Ναι, να μην έχει ξέβαθο. Να κάτσουν μέσα τα μακαρόνια και να ανακατεύουμε τα προσεκτικά. Έτσι θέλουμε να τα λιώσουμε. Βεβαίως, και δυόσμο. Το δυόσμο μπορούμε να το βάλουμε και την ώρα που τρώμε. Το πιάτο μας. Ναι, στην Κύπρο, φίλες και φίλοι μου, χρησιμοποιούμε πάρα πολλά το δυόσμο. Κύπρο γυρίζει για σεμί και δυόσμο, λέει. Όπως λέει και η Κωνσταντίνα, η τραγουδίστρια μας. Ωραία αρώματα. Είναι και μεσημέρι, θα τα απολαύσουμε. Βεβαίως θα τα απολαύσουμε. Και όποιοι μακαρονάδες θα τα απολαύσουν πιο πολλά από εμάς. Σίγουρα, σίγουρα.
Άρα, σε τούτη φάση, φίλες μου, ρίχνω και το άλλο το τυρί μου. Θέλω να αναμπλούσια. Ο καθένας βάζει όσο θέλει. Εγώ να το βάλω όλο όμως. Χαμηλώνουμε τη φλόγα μας. Θα το βάλω όλο. Να μου πείτε πολύ. Θέλετε να βάλετε πιο λίγο, θα βάλετε πιο λίγο. Περιορέξεως κολοκυθόπιτα. Θα του ρίξω ακόμα λίγο δυόσμο. Τριμμένο δυόσμο, αποξηραμένο. Δείχνω πως αποξηραίνω το δυόσμο μου. Έχουμε βίντεο, ναι. Έχουμε βίντεο. Δεν το ανακατεύεις τώρα. Όχι. Τώρα θα το στουπώσω, θα το κλείσω. Μιλούμε και τα κυπριακά, λέμε να στουπώσω, αλλά είναι το κλείνω. Να πάρει μία μικρή βράση και θα το σβήσω. Σε χαμηλή φλόγα. Σε χαμηλή φλόγα, αλλά θα το σβήσω. 1-2 λεπτάκια και θα το σβήσω. Αυτή είναι η συνταγή, πανεύκολη, ωραία. Κάντε την, απολαύστε την. Γράψτε μας στα σχόλια σας, δώστε like στο βίντεο. Κάντε και την εγγραφή σας στο κανάλι μας όσοι δεν την κάνατε ακόμη. Με ένα κλικ στο εγγραφή και ένα κλικ στο κουδουνάκι για να μην χάνετε τις νέες συνταγές της Ελίζας. Για τις εργαζόμενες κοπέλες, Μιχάλη, εμπανεύκολο να κάνουν ένα διαφορετικό μακαρόνι. Αυτό ήταν, φίλε, σβήσαμε και τη φλόγα και το αφήσουμε μέσα. 1-2 λεπτά αφήνουμε τη φλόγα, απλώς να βοηθήσει και το υπόλοιπο τυρί να σωματωθεί μαζί με τα μακαρονάκια μας. Και αυτό είναι. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Και το αυγό καλά. Βέβαια. Εν και ένα αυγό τούτο, είναι τυρί τούτο. Α, το κίτρινο είναι τυρί. Εν το τυρί τούτο, το αυγό έχει ψηθεί, ανακατώθηκε και έχει ψηθεί. Τούτα τα κίτρινα είναι τα τυριά. Είναι το τυρί που έχουμε βάλει. Το χρώμα του τυριού. Μοιάζει με τον κρόκο του αυγού, αλλά δεν είναι κρόκος, είναι το τυρί. Φίλες και φίλοι μου, έγινε και σαν την πίτσα. Πολλά ωραία και με τη βοήθεια του Μιχάλη εγλίστρισε σιγά. Βλέπετε τι καθαρό έμεινε το τηγάνι μου. Εγλίστρισε σιγά και έπεσε μέσα στον πιάτο το μεγάλο. Πολλά ωραία. Οπότε ακόμα λίγο δυόσμος. Πάει για σερβίρισμα. Πανεύκολη. Ναι. Η Ελίζα μας έφτιαξε και διακοσμητική κουλούρα. Την έχει κάνει παξιμάδι. Φαντάζομαι έχει πολύ κοναλάτι μέσα. Βέβαια. Ναι, δεν είναι για άγωμα, είναι για διακόσμηση. Πρώτα από το μάτι. Τα κίτρινα, φίλες, που μέσα είναι τα τυριά, μην το συγχύσετε ότι είναι αυγό, διότι το αυγό ψήθηκε πρώτον και μετά έβαλαμε τα τυριά τα από πάνω. Φίλοι και φίλες, έτοιμο το φαγητό μας, όμορφα στολισμένο, μας προσκαλεί να το απολαύσουμε. Φτιάξτε το και εσείς, δοκιμάστε το, είμαστε σίγουροι ότι θα σας αρέσει. Δώστε like στο βίντεο να το έχετε. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Να είστε όλοι καλά. Έβαλαμε και λίγο χαλούμι από πάνω, αλλά έχει πάρα πολλά τυρκά. Δεν βάλεις αρκετά τυριά. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, εγώ που δεν είμαι ιδιαίτερος φίλος των μακαρονιών, θα τιμήσω δεόντως αυτόν το ωραίο φαγητό. Πάει στο πιάτο. Με ψηλό κοτόπουλο θα το συνοδεύσουμε, αλλά τώρα λόγω της συνταγής ο Μιχάλης θα το ετοιμάσει έτσι. Ωραία. Φίλες και φίλοι, παρόλο που δεν είμαι φίλος των μακαρονιών, αυτό το φαγητό μαζί με τα αυγά και τα τυριά είναι απόλαυση. Εγώ συνήθως τρώω και ψωμάκι, αλλά επειδή υπάρχουν τα μακαρόνια, δεν χρειάζομαι ψωμί σε αυτό το φαγητό. Πάρα πολύ ωραίο. Πολλά ωραίωνα, ωραία ψημένα τα μακαρόνια, ωραία τα τυριά, το αυγό. Κάντε το, φίλες μου, απολαύστε το πανεύκολο φαγητό. Θα το απολαύσετε. Και άμα θέλεις βάζεις και λίγο πιπεράκι είναι επιπλέον. Και δυόσμο και πιπέρι, και αλάτι, ό,τι θέλετε. Εντάξει, Μιχαλάκη μου, ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Τα αυγά και τα τυριά μας αρέσουν ιδιαίτερα. Ακόμα μια συνταγή από μένα, φίλες και φίλοι μου, για όλους εσάς και για την οικογένεια μου. Τα μωρά θα το λατρέψουν, αλλά και οι μεγάλοι. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Κάντε το έστω σε μια φορά και θα το βάλετε στο τραπέζι σας τακτικά, φίλες και φίλοι μου. Και καλύτερα να φαγωθεί έτσι ελαφρώς ζεστό. Τα τυριά. Όπως το τρώω τώρα εγώ. Μόλις τελειώσει. Άρα να γίνει την ώρα του φαγητού. Μα αφού στο πει και φύγει. Μόνο να είναι έτοιμα, βρασμένα, στραγγισμένα τα μακαρόνια. Να μαζευτεί η οικογένεια. Και κάντε τα. Πάρα πολλά ωραίο, νόστιμο. Και έτσι που δεν έβαλες πολύ αλάτι, ό,τι πρέπει. Μπορεί να φάει την ελιά μαζί που είναι αλμυρή. Να είστε καλά, θερμούς χαιρετισμούς σε όλους, από την Αυστραλία μέχρι την Αμερική, σε όλους όσους μας παρακολουθείτε, να είστε όλοι καλά, θερμές ευχές από εμάς. Σας στέλνουμε την αγάπη μας και σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Να είστε καλά, αγαπημένοι φίλοι και φίλες. Μας δίνετε δύναμη.
μερίδα μου εγώ την έχω φάει. Περιμένει την Ελίζα.